Ναι, να σου πω θα είναι αλήθεια, δεν ξέρω τώρα. Δεν θυμάμαι από πού βάζω διαφημίσεις. Τέλος πάντων, μετά από αυτό γράψτε για YouTube. Τι είναι αυτή η σκατούλα. Έλα, τελειώνεται ρε μπρο. Τελειώνεται ρε μπρο, τι είναι αυτό. Να μου σπάσει τα νεύρα θέλει τώρα. Για YouTube. Θανάση, περίμενε. Εδώ με κυνηγά μια μύγα ρε μπρο. Περίμενε, πώς θα κάνω. Τι είναι αυτό. Γιατί θα κάνω live μες στο. Θα κάνω τέτοιο, θα κάνω βίντεο μες στο live, κατάλαβες. Picture in picture, ναι, αυτό. Κάτι τέτοιο. Δεν μπορώ να πέσω. Λοιπόν, τι λέει το βιβλίο. Το διάβασα. Να σε πάρει! Λαλαλα, αγκαμώ το με COVID damage. Εντάξει, chill! Έχω πηξίδα, θα στοιχώσω το κεφάλι. Ρε, βοήθα με κυνηγάει μια μέλισσα. Ωραία διαφήμιση. Άχρηστη. Κάτι πρέπει να βρούμε. Death more. Τι είναι αυτό. Σανσέρς. Κλειστά. Δεν κατάλαβα τι πρέπει να βρω. Καμιά καθαρσία νομίζω. Οκ. Ο άλλος περιμένει στο σανσέρ. Για Έλα, τελειώνω, με το ξαναπείς αυτό. Εντάξει. Όχι, μέλισσα. Για μου τη μέλισσα, ρε μπρο. Ακατάλληλη μέλισσα. Ρε, άστε σφύριχτρα και τρέχα μας κυνηγάνε μέλισσες. Ωραία, τώρα κυνηγάνε σένα. Good boy. Πώς τα διάλα έχει ρε μπρο, βρώμιες να τις καθαρίσω. Γιατί εμένα. Ρε, τρέξτε, βρείτε βρωμιές. Έλα, δεν τρακάρουν κάπου. Δεν το βλέπω να τρακάρουν κάπου. Ρε, ακόμα από πίσω μου είναι, ρε. Αχ! Ρε, μπρο, ελάτε, βοήθη. Και 4 μέλισσες πίσω μου. Ρε! Ρε, μπρο, θα πεθάνω. Πάτε να ρουφήξετε κανένα αίμα λουνού, ρε, μπρο. Μόνο μία με κυνηγάει. Καλά, μ' άκουσαν, ρε. No. Παγιδεύτηκα. Εύκολο ήταν. Γιατί κουράστηκα να τρέχω. Όχι! Ωραία, διαφήμιση δεν έχουμε ώρα γι' αυτά όμως. Έλα, τράκαρε πάνω. Την κάνω τρακάρε. Έλα, τράκαρε. Ας το διάλογο, δεν σε ξανακάνω εδώ. Απλά άσε με, ρε. Πού είναι το σανσέρ. Κάντε το σανσέρ, με κυνηγάνε, με έλυσε. Αυτή μπάγκαρε. Γιουπι! Γράψτε για YouTube.
Μισό. Τι πάτησα. Τελείωνε Γιώργο. Ακατάλληλε.